μπορώ να πω ότι πολλά από αυτά ήταν προετοιμασμένοι οι γονείς για όταν γεννιόταν το παιδί να υποστεί μία άμεση, μόλις γεννηθεί ας πούμε, ή μετά από μερικές μέρες, μετά από ένα μήνα ή και μετά από μερικούς μήνες επέμβαση και να αποκατασταθεί. Τέτοια περιστατικά αφορούσαν λαγόχυλα, κιστιοθήκη σε θύλα έμβρια, ευμεγέθης κίστης, που δρομολογήθηκαν αμέσως μετά τον τοκετό, χειρουργήθηκαν, ή κιστιοειδητηρικές παλινδρομήσεις που διαπιστώθηκαν αμέσως μετά τον τοκετό, χειρουργήθηκαν και αποκαταστάθηκαν. Δηλαδή, το όφελος το οποίο προήλθε από αυτή την υπόθεση είναι ότι τέθηκε η διάγνωση, ψυχολογικά προετοιμάστηκε η γυναίκα και εκ των υστέρων αποκαταστάθηκε η θεραπεία με χειρουργική επέμβαση, γιατί εάν δεν υπήρχε αυτή η διάγνωση, τότε το παιδί θα μπορούσε να είχε εμπλακεί με πολλές ουρολιμώξεις, να είχε ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ μέχρι να ανακαλυφθεί ότι υπήρχε και ιστορική παλινδρόμηση. Ένας μευτήρας, νέος μευτήρας, που ασκεί την ιατρική του στην επαρχία, εφόσον έχει κάνει τις ανάλογες μετεκπαιδεύσεις σε κέντρα του εξωτερικού κυρίως, που παρέχουν αυτές τις γνώσεις, μπορεί άνετα να ασκήσει να κάνει προγεννητικό έλεγχο με πολύ καλά αποτελέσματα και στην επαρχία. Είναι προφανές ότι μόλις τεθεί η διάγνωση, γιατί εδώ μιλάμε στο πρωτοβάθμιο επίπεδο, μόλις τεθεί η διάγνωση, θα πρέπει σαφώς να καθοδηγηθεί σε ανώτερο κέντρο προγεννητικού ελέγχου, σε νοσοκομείο ή σε υψηλότερο ιδιωτικής φύσεως, αλλά κυρίως όμως σε νοσοκομείο, όπου υπάρχει γενετιστής. Από το σύνολο των 225 περιστατικών εγγύων γυναικών που έγινε αυγενική διαφάνεια και μέτρηση των βιοχημικών δικτών, βρέθηκαν ότι ήταν θετικά, δηλαδή ότι ήταν παθολογικά, αληθώς παθολογικά, όχι ψευδός, το 1,8%. Συγκεκριμένα 4 περιστατικά. Ψευδώς θετικά από αυτά τα 225 ήταν το 4,9% και αυτό συμφωνεί και με τα διεθνή στάνταρ που είναι 4,4%. Το 4,4% κυρίως αφορούσε γυναίκες που ήταν μεγάλης ηλικίας, πάνω από 35 χρονών. Και τα υπόλοιπα φυσικά ήταν φυσιολογικά.